Καλό σας μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Και σήμερα τον Κωνσταντίνο Μπογδάνο. Καλό σας απόγευμα. Καλό μεσημέρι, Εύα. Και πάμε, Κωνσταντίνο, να καλωσορίσουμε ευθύς αμέσως και τους καλεσμένους μας, τον κύριο Μανώλη Μαυρομάτη, υποψήφιο βουλευτή με τη Νέα Δημοκρατία. Καλό σας απόγευμα. Καλό σας απόγευμα, τον κύριο Γιώργο Ράπτη, υποψήφιο βουλευτή. Γιάννη. Εντάξει. Σας ξαναβάφτισα. Λοιπόν, τον κύριο Γιάννη Ράπτη, υποψήφιο βουλευτή με το ΠΑΣΟΚ. Ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Πάντως, Μιχάλης Ράπτης δεν είστε. Καμία σχέση με τον Πάμπλο. Όχι, καμία. Νομίζω πως καμία σχέση δεν έχει. Το ΠΑΣΟΚ έχει σταματήσει ούτως ή άλλως να είναι αριστερό πολύ καιρό τώρα. Νομίζω ότι κάνετε λάθος αυτό, αλλά θα το συζητήσουμε συνέχεια. Στην πορεία της εκπομπής. Να πάμε να καλωσορίσουμε και τους καλεσμένους μας που βρίσκονται κοντά μας από την Δημοκρατική Αριστερά, βρίσκοντας τη Μαρία Γιαννακάκη. Καλό σας απόγευμα και εσάς, κυρία Γιαννακάκη. Ευχαριστώ πολύ που Λοιπόν, και τον κύριο Ιωάννη Δαραβίγκα, υποψήφιο βουλευτή με το ΛΑΟΣ. Καλό σας απόγευμα και εσάς. Προτείνω να ξεκινήσουμε, κύριε Ράπτη, με εσάς. Μιας και χθες ακούσαμε τον κύριο Βενιζέλο να μιλάει και να λέει ότι όλοι οι άλλοι είναι ανεύθυνοι στην ουσία και χωρίς κριτικό λόγο. Δηλαδή, οι δημοσκοπήσεις από την άλλη δείχνουν ότι δεν θα έρθει αυτοδυναμία για κανένα κόμμα, ούτε καν για τη Νέα Δημοκρατία που από ό,τι φαίνεται είναι πρώτη. Τότε πώς θα συνεργαστεί με τους υπόλοιπους ανεύθυνους? Κοιτάξτε, αυτό το οποίο είπε ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ χθες, ο κ. Βενιζέλος, είναι ότι ζητάει να τον εμπιστευτούν ξανά οι Έλληνες πολίτες, δίνοντας στο ΠΑΣΟΚ την πρώτη θέση στις ερχόμενες εθνικές εκλογές. Επίτρεψέ μου και επιτρέψτε μου, παρακαλώ, να κάνω μια ερώτηση που ξεκινάει από μια τοποθέτηση σχόλιο. Βλέπουμε την κατάσταση πώς έχει, κύριε Μαυρομάτη. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο κρούει κόδωνα κινδύνου. Η Αμερική λέει στις αναδυόμενες οικονομίες: ελάτε να σώσουμε την Ευρώπη, γιατί αυτοί φαίνεται ότι δεν το έχουν. Οι διεθνείς πιστωτές μας, το βλέπουμε και στον Economist, λένε ότι είναι χάσιμο χρόνο αυτό το πράγμα με τις εκλογές. Αγνοούν τελείως τις δυναμικές της κοινωνίας. Το πολιτικό σύστημα στην Ελλάδα, όπως είπε και η Εύα, επιδεικνύει απόλυτη ανευθυνότητα. Οι μισοί γαυγίζουν και οι άλλοι μισοί αρνούνται να συνεννοηθούν. Και από ό,τι διάβαζα χτες, ίσως το χειρότερο απ' όλα, οι μισοί ψηφοφόροι λένε ότι δεν θα ψηφίσουν με γνώμονα το καλό της χώρας, αλλά με γνώμονα την τιμωρία. Πώς μπορεί κανείς να αντλήσει μια οποιαδήποτε αισιοδοξία μέσα από αυτό το σκηνικό και τι μπορείτε να υποσχεθείτε? Είδα και το κλιπ του κύριου Σαμαρά. Μια από τα ίδια με όλες τις υπόλοιπες εκλογές. Καταρχήν, η Νέα Δημοκρατία έτσι κι αλλιώς ξεκινάει με το μήνυμα υπάρχει ελπίδα και υπάρχει αισιοδοξία. Και στον Έλληνα η αισιοδοξία, αλλά και η ελπίδα κατά κύριο λόγο, ήταν ανέκαθεν του Έλληνα. Ήταν ο Έλληνας. Όμως να έρθουμε, κυρία Γιαννακάκη, σε εσάς. Εκπροσωπείτε λοιπόν την Δημοκρατική Αριστερά. Ο πρόεδρος του κόμματος, ο κύριος Κουβέλης, έχει πει ότι εμείς θα σεβαστούμε τις δεσμεύσεις του μνημονίου. Από την άλλη, όμως, έχει αρνηθεί, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, συνεργασία με ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία. Πώς ακριβώς θα συνδυαστούν αυτά τα δύο? Ένα λεπτό, καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Ο κύριος Κουβέλης, ο πρόεδρος του κόμματος, έχει πει ότι πρέπει να γίνει σεβαστή η Διεθνή Σύμβαση, αυτή που έχουμε συνηθίσει να αποκαλούμε μνημόνιο, αν μια χώρα θέλει να παραμείνει ισότιμο συνομιλητής της διεθνούς κοινότητας και να μην γίνει ένα κράτος παρείας. Και φυσικά όλο αυτό είναι μέσα στο πλαίσιο ότι εμείς απευθυνόμαστε στον ορθό λόγο των πολιτών και όχι στο θυμικό τους, όχι στο συναίσθημα. Αυτό το έχουμε καταλάβει. Πώς θα συνδυαστούν αυτά τα δύο από τη στιγμή που λέει ότι δεν θα συνεργαστεί με ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία? Αφήστε με λίγο και θα σας εξηγήσω. Απλά εμείς έχουμε μιλήσει κατ' επανάληψη για επαναδιαπραγμάτευση. Δηλαδή δεν θεωρούμε ότι το μνημόνιο πρέπει να έχουμε μια παθητική στάση απέναντί του. Αντίθετα, πρέπει να έχουμε μια ενεργητική στάση και να προχωρήσουμε σε επαναδιαπραγμάτευση. Να διαπραγματευτούμε με τους δανειστές μας. Αυτό είναι της Νέας Δημοκρατίας το σύνθημα, αν δεν κάνω λάθος. Συνεργαστείτε λοιπόν. Κύριε Μαυρομάτη, σας άκουσα με μεγάλο ενδιαφέρον και εξαιρετικά υπομονετικά. Και εγώ το ίδιο θα σας ακούσω. Εντάξει, μπορούμε να κάνουμε και διάλογο, βέβαια, μέσα με τις διαφημίσεις. Ναι. Κυρία Αντωνοπούλου, επίσης, ο Πρόεδρος έχει δηλώσει κατ' επανάληψη ότι οποιασδήποτε συνεργασίες μετά τις εκλογές θα γίνουν στη βάση της φερεγγιότητας προσώπων και στη βάση της επαναδιαπραγμάτευσης του μνημονίου. Αυτό είναι εκ των όνου κάνευ. Πάνω λοιπόν σε αυτά τα δύο σημεία θα δούμε με ποιους πιθανόν μπορούμε να συνεργαστούμε. Μάλιστα. Κύριε Δαραβίγκα, καλησπέρα σας. Λοιπόν, να σας πω εγώ τώρα μια και αυτό που δεν θέλετε καν ερώτηση? Τι ερώτηση, ας τα πω. Δεν χρειάζεται, πάρτε το πάνω σας. Λοιπόν, ακούτε. Εγώ μετά τις εκλογές τι βλέπω? Πρωθυπουργός ο Σαμαράς, αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως Βενιζέλος και συνεπικουρεί ο Κουβέλης.
Γράφτε το αυτό, σημειώστε το σήμερα την ημερομηνία. Ο Παπαδήμος που λέει ο Economist, ναι, κατά τα άλλα που λένε ότι συνεργασίες δεν θα έχουμε, δεν θέλουμε ο ένας, δεν θέλουμε ο άλλος. Ο Κουβέλης το γαλομετράει το θέμα, να δούμε πώς και τι και αυτά. Αυτά είναι παραμύθια της χαλιμάς. Μάλιστα. Κύριε Δαραβίγκα, λοιπόν, βάλτε και εσείς μια τελεία. Περίπου 2 εβδομάδες λοιπόν πριν τις εκλογές της 6ης Μαΐου, να σημειώσουμε ότι όταν η συζήτηση έχει ανάψει και εδώ στο στούντιο με τον κύριο Μαυρομάτη από τη Νέα Δημοκρατία, τον κύριο Ράπτη από το Πασόκ, την κυρία Γιαννακάκη από τη Δημοκρατική Αριστερά και τον κύριο Δαραβίγκα από το Λαός, υποψήφιοι όλες αυτές τις εκλογές. Να σημειώσουμε λοιπόν ότι σήμερα το βράδυ στις 9 η ώρα με τη Σία Κοσιόνη το βαρόμετρο της Public Issue θα παρουσιαστεί, η τελευταία μέρα δημοσκοπήσεων σήμερα και θα δούμε πραγματικά πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία. Λοιπόν, κύριε Μαυρομάτη, θέλω να ξεκινήσω με εσάς. Ναι, κυρία, συγχωρέστε με. Ναι. Δεν θέλησα να διακόψω το χυμαρόδι λόγο του κυρίου Δαραβίγκα, αλλά δεν μπορώ να τον αφήσω και αναπάντητο. Δεν θα τον αφήσετε αναπάντητο. Αφήστε εμάς να διαχειριστούμε την κουβέντα και θα έχετε πολύ περισσότερο από μισό λεπτό. Λοιπόν, κύριε Μαυρομάτη, θέλουμε σχόλιο για την παραίτηση Συμπιλίδη. Νομίζω ότι ήταν αναμενόμενη πρώτον μετά το θόρυβο που προκλήθηκε. Δεύτερο, ότι ήταν παραίτηση δική του, υπέβαλε την παραίτηση, αισθανόμενος ότι και το κλίμα για τον ίδιο δεν ήταν αυτό που έπρεπε να είναι και στις τάξεις της Νέας Δημοκρατίας. Ήταν λάθος, δηλαδή, εξ αρχής η τοποθέτησή του στις το λίστες. θέμα του λάθους δεν μπορώ να το συζητήσω, γιατί είναι αποφάσεις που λαμβάνονται από τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και από το επιτελείο το οποίο επεξεργάζεται τις λίστες της Νέας Δημοκρατίας σε όλη την Ελλάδα. Βάλτε μια ανωτελεία. Να πάμε στην κυρία Γιαννακάκη που από ό,τι είπε θέλει να απαντήσει σε αυτά που είπε πριν ο κύριος Δαραβίγκας περί προβλέψεων λοιπόν για τη συνεργασία Πασόκ, Νουδού και Δημάρ. Ακριβώς. Θα ήθελα λοιπόν να πω το εξής στον κύριο Δαραβίγκα, ο οποίος εξήντλησε την τοποθέτησή του σε προβλέψεις που θεωρούσε προνομιακό χώρο άλλης επαγγελματικής ομάδας και των δημοσιογράφων στην οποία ανήκει για την εκλογική συμπεριφορά, για την μετεκλογική συμπεριφορά της Δημοκρατικής Αριστεράς. Θα του θυμίσω μόνο στο κόμμα το οποίο εκπροσωπεί και συνεργάστηκε με την κυβέρνηση Παπαδήμου και ψήφισε μαζί με Πασόκ και Νέα Δημοκρατία το μνημόνιο, το στίχο του ποιητή, του Μανώλη Αναγνωστάκη, πόσο θλιβερό είναι αυτοί που έχουν καταλερωμένη τη φωλιά τους να ψάχνουν να βρουν λεκέδες στη δική μας. Να σας πω για ποιο ποιητή αναφέρεται, το Μανώλη τον Αναγνωστάκη ή τον Αναγνωστάκη του Μέγκα, για να ξέρω να ξεχωρίσουμε τώρα. Λίγο σεβασμό. Τον Μανώλη, αυτόν που μπορούσε να απευθυνθεί στο Πασόκ. Εάν είναι ο ίδιος, έχω ενστάσεις πολλές. Δεν γνωρίζετε το Μανώλη Αναγνωστάκη τον ποιητή. Εγώ γνωρίζω το Μανώλη Αναγνωστάκη. Να αφήσουμε λίγο τις γνώσεις μας περί ποίησης, γιατί δεν είναι και τόσο πολύ ο χρόνος για να αρχίσουμε την ποίηση. Θέλουμε όμως πραγματικά, πέρα από τις απαντήσεις, θέλετε να δώσετε ένα στον άλλον και καλά κάνετε, να ακούσουμε από το κάθε κόμμα σήμερα και γι' αυτό κάνουμε αυτή την κουβέντα, όχι για άλλο λόγο, ποιο είναι το σχέδιο του κάθε κόμματος ξεχωριστά. Και θα πάμε μέσα στον κύριο Ράπτη για να δώσουμε και τροφή στην κουβέντα και μπορούμε να το δούμε το μήνυμα αν είναι εφικτό από τα πιστεύω και τα θα των πολιτικών. 40 χρόνια που χτίσαμε. Το πολύ το κυριλαίσιο το βαριέται και ο παπάς. Πράξεις θέλει να δει ο κόσμος. Ακριβώς αυτό το οποίο λες. Και ακριβώς υπάρχει αυτό το οποίο λέει κατά την ο τηλεθεατής. Το πιάνω από εκεί που το άφησε η κυρία Γιαννακάκη. Ναι. Μανώλης Αναγνωστάκης. Μας γέρασαν νωρίς, Γιώργο. Το κατάλαβες? Το Πασόκ κυβερνάει επί 20 ετία και πλέον. Αυτή τη στιγμή τι καινούριο μπορεί να έχει ένα κόμμα και κυρίως ο Τσοχατζόπουλος είναι η μόνη του αμαρτία. Αυτή τη στιγμή ακόμα μέσα στο Πασόκ δεν υπάρχουν αυτό το οποίο έξω οι πολίτες στους δρόμους λένε λαμόγια. Προσωπικά δεν αισθάνομαι καμία ανάγκη να απολυθώ τον κύριο Τσοχατζόπουλο. Ο κύριος Τσοχατζόπουλος εδώ και πάρα πολύ καιρό είναι έξω από τις τάξεις του Πασόκ. Και βάσει ρωτώ, σαν νέος άνθρωπος, δεν αισθάνομαι ότι έχω το παραμικρό κοινό μαζί του. Παρακαλώ. Τον Μανώλη Αναγνωστάκη σας τον αποκατέστησα. Με λαϊκισμό δεν γίνεται πολιτική, αλλά δεν γίνεται πολιτική μόνο και με ποίηση. Μήπως πετάτε στα σύννεφα στη Δημοκρατική Αριστερά πιστεύοντας ότι δεν υπάρχει όντως ο κίνδυνος να μας κόψουν κατευθείαν και να μας πετάξουν έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Όχι μόνο δεν πετάμε στα σύννεφα, αλλά η Δημοκρατική Αριστερά από το Δεκέμβριο του 2010 έχει καταθέσει 27 προτάσεις για την διέξοδο από την κρίση. Δηλαδή πάρα πολύ νωρίς, όταν ακόμη Πασόκ και Νέα Δημοκρατία μας έλεγαν ότι το πρώτο μνημόνιο φτάνει και σωθήκαμε. Προηγουμένως, εσείς ο ίδιος, νομίζω, η κυρία Αντωνοπούλου, συγχωρέστε με, δεν θυμάμαι, είπατε ότι πόσες φορές πια έχουμε σωθεί και χθες μας είπε ο κύριος Βενιζέλος ότι θα μας ξανασώσει.
Από εκεί και πέρα, λοιπόν, έχουμε καταθέσει τις προτάσεις μας. Έχουμε προτάσεις, έχουμε μιλήσει πάνω σε πολύ συγκεκριμένα πράγματα και μετά από τις εκλογές, ζητώντας από τον ελληνικό λαό να μας βγάλει ενισχυμένους από τις κάλπες και δυνατούς. Πώς εξηγείτε, μιας και μιλάτε για ενίσχυση, τη δημοσκοπική πτώση του κόμματός σας? Κοιτάξτε, καταρχήν οι δημοσκοπήσεις, οι οποίες η δημοσιοποίησή τους, όπως αναφέρατε κι εσείς, σταματάει σήμερα, είναι σε ένα πολύ σαθρό πολιτικό και κοινωνικό πεδίο και σε αυτό νομίζω συμφωνεί ο καθένας μαζί μου. Το δεχόμαστε τότε δηλαδή που ήταν 18% που έδειχναν δημοσκοπήσεις το κόμμα σας? Όχι, κύριε Μαυρομάτη. Επομένως, γιατί σήμερα δεν το δεχόσαστε? Ναι. Λοιπόν, είναι εντελώς αχαρτογράφητο το οποίο θα σας απαντήσω αμέσως. Οι δημοσκοπήσεις αποτυπώνουν την τάση του εκλογικού σώματος μια πολύ συγκεκριμένη στιγμή. Ευτυχώς οι δημοσκοπήσεις ούτε στο 18%, κύριε Μαυρομάτη, ούτε σήμερα δεν βγάζουν κυβερνήσεις, δεν βγάζουν κόμματα. Αυτό, κύριε Μαυρομάτη, μισό δευτερόλεπτο. Νομίζω, κύριε Μαυρομάτη, ότι αυτό το ότι οι δημοσκοπήσεις δεν βγάζουν κυβερνήσεις θα προέρχεται και το κόμμα σας. Δεν απαντήσατε βεβαίως στην ερώτηση. Σε ποια περιφέρεια κατεβαίνετε? Ένα πολύ τελευταίο σχόλιο, κύριε Στη Β' Πειραιά. Β' Πειραιά, κυρία Γιαννακάκη. Η βασική πρόταση του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού είναι μορατόριουμ, 5 χρόνια δεν πληρώνουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ταραβίγκα, κυρία Γιαννακάκη, κύριε Ράπτη. Το υπόλοιπο αντικές να το πούμε. Εμείς διαφημίσεις και επιστρέφουμε.